Γεια σε όλους, παιδιά, σε φίλους, συνοδοιπόρους και μη. Για άλλη μια χρονιά ακόμα με την πίτα μας. Να ευχηθούμε με υγεία, πολύ δύναμη, πολύ υπομονή, να αντέξουμε και φέτος, ειδικά εφέτος, γιατί εφέτος προσφέρει πολύ δύσκολη χρονιά. Ας έχουμε υγεία για να μπορέσουμε να τα απεξέλθουμε και προτείνουμε περισσότερους, βέβαια κάποιοι από εμάς έρχονται μαζί μας, περπατάνε, μοιραζόμαστε προβληματισμούς, έγνοιες και βάσανα. Θα θέλουμε να έρθουν κι άλλοι μαζί μας με κάποιες ήπιες εκδρομούλες για να ξεχνόμαστε λίγο, για να ξεφεύγουμε. Αυτό που θα ήθελα να τονίσω ιδιαίτερα είναι ότι τον Ιούνιο έχουμε μια εκδήλωση πάνω σε Ρακατσάνα. Για το καταφύγιο μας, περισσότεροι ξέρετε ότι πλέον έχουμε ξεφύγει από την προηγούμενη κατάσταση, μπαίνουμε σε μια άλλη σειρά πλέον. Από φέτος πιστεύω να είμαστε ακόμα καλύτερα. Φέτος κάναμε κάποιες εργασίες επάνω, το συμμαζέψαμε λίγο, το βελτιώσαμε, το συντηρήσαμε. Φέτος πιστεύουμε, αν και είναι δύσκολη καιρή οικονομικά, δυσκολευόμαστε, θα δούμε πώς θα γίνει. Να υπενθυμίσω ή μάλλον να ενημερώσω ότι στα μέσα Ιουνίου, 15-16 Ιουνίου, έχουμε την Βορειοελλαδική Ορειβατική Συνάντηση επάνω σε εμάς, στη Σαρακατσάνα. Είναι η συνάντηση των Ορειβατικών Συλλόγων, η ετήσια των Συλλόγων της Βορείου Ελλάδος. Φέτος θα γίνει πάνω σε εμάς στη Σαρακατσάνα, Σαββατοκύριακο. Εκεί χρειαζόμαστε αρκετούς από εσάς να βοηθήσετε, θελοντές, και βέβαια να έρθετε εκεί, να μας τα στηρίξετε και να βοηθήσετε όσο μπορεί ο καθένας. Πώς και έτσι θα τα δούμε σιγά σιγά πώς θα το οργανώσουμε. Φέτος ο Σύλλογος γιορτάζει για τα 50 του χρόνια από τη γέννησή του, το 1963. Βέβαια 50 χρόνια είναι αρκετά, άλλοτε γεμάτα, άλλοτε μισοάδια, άλλοτε μισογεμάτα, δεν έχει σημασία. Ανεβαίνουμε όλοι τον ανήφορο. Μια ενημέρωση για τα επόμενα που θέλουμε να κάνουμε. Για τους περισσότερους ενδιαφέρει ότι στις 3 Μαρτίου θα είμαστε στο Δίον, όπου ο Σύλλογος Δρομέων, ο ΖΕΒΣ, διοργανώνει ένα ετήσιο δρόμο αντοχής και περιπατικό δρόμο. Εμείς σαν περιπατητές συμμετέχουμε στο περιπατικό κομμάτι της όλης εκδήλωσης. Είναι ένα κομμάτι που περπατάνε από το Δίον και ανεβαίνουν πάνω στο βουνό, στον Άγιο Κωνσταντίνο, για όσους ξέρετε, περίπου 5,5 χιλιόμετρα και επιστροφή πάλι. Πέρσι είχαμε πάει, συμμετείχαμε, πάμε σιγά σιγά, περπατάμε, είναι σαν μια εκδρομή δηλαδή. Για όσους θέλουν να συμμετάσχουν, να ξέρετε για την άλλη και για την Κυριακή 3 Μαρτίου. Ακριβώς δεν ξέρω τι ώρα είναι, αλλά πρέπει να είναι κοντά στις 10. 10. Μα ο Αχιλλάς θα ξέρει. 10. Από εδώ θα ξεκινήσουμε κατά τις 9, θα είμαστε εκεί και από εκεί μετά θα ξεκινήσουμε προς τα πάνω όλοι μαζί. Είναι μια μικρή βόλτα, ας πούμε, ένας περίπατος στο βουνό. Μια εκδρομούλα. Όσον αφορά τα ορειβατικά μας, την άλλη εβδομάδα, να είμαστε καλά, την Κυριακή, την πρώτα ο Θεός, θα πάμε προς το λιβάδι και από εκεί θα ανεβούμε πάνω στο Τίταρο που είναι πάνω από το λιβάδι. Πότε θα γίνει αυτό? Θα είναι την άλλη Κυριακή. Θα είναι μαζί με το ΣΕΟ Θεσσαλονίκης. Ωστόσο αν κάτι χαλάσει και οπότε θα πάμε εδώ προς τα Σεντούκια, προς το αρχαίο λατομείο, παλιά Βρύα και πάνω Χτένη. Ένα από τα δύο θα γίνει, μάλλον το πρώτο, και το δεύτερο που είπαμε μάλλον θα γίνει την επόμενη ανάβαση. Πολλά να μην λέμε, να είμαστε καλά, υγεία, και να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες που περνάμε. Υγεία σε όλο τον κόσμο και να θυμόμαστε τους φίλους που μας φεύγουν ένας-ένας. Ευχαριστώ παιδιά, να είστε καλά, να μας θυμάται κάθε φορά. Και για την παρέα του Γενικτέρη Σαρακατσάνα, παιδιά, για 4-5 άτομα, 6 όσοι θέλουν να έρθουν. Ένα είναι το νόμισμα και ένα άλλο νόμισμα έχουμε για τα παιδάκια. Ο Γιώργος, όπως πάντα γίνεται, όπως συνηθίζουμε, θα αναλάβει τα πιτσιρίκια. Τα πιτσιρίκια έχουμε ένα σετάκι, ένα στροφάκι με ένα κασκολάκι. Για όποιον θέλει μπορεί να το αλλάξει, αν δεν το κάνει, αν είναι κοριτσίστικο, αν είναι αγορίστικο, αν είναι μικρό, αν είναι μεγάλο. Αν δεν φτάσει, πώς είναι, όχι, αν δεν περισσέψει. Μπράβο Γιώργο, έτσι μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Άμα πέσει το μαχαίρι, παιδιά, καταλαβαίνετε ότι θα γίνει κλήρωση. Θα το ρίξουμε ψηλά και όποιος το πιάσει. Θα το καταπιεί ο Γιώργος. Όχι,